Οι πολιτιστικοί σύλλογοι των περιοχών Χωράφα, Περιγιάλη, Άγιος Κωνσταντίνος, Αγία Βαρβάρα, 500 ποταμούδια, Κυπούπολη, Καλαμίτσα, Αγία Ειρήνη, Αγία Παρασκευή, Νεάπολη, Βύρονας, το Κάστρο Παναγίας, τα χρήματα που συγκέντρωσαν από τα κάλαντα των γιορτών, τα χρησιμοποίησαν ώστε να αγοράσουν ένα τραμπολίνο το οποίο δώρισαν στο πρώτο ειδικό σχολείο. Το πρωί της Τρίτης, εκπρόσωποι των πολιτιστικών συλλόγων βρέθηκαν στο πρώτο ειδικό σχολείο με σκοπό να πραγματοποιήσουν τη δωρεά. Επικοινώνησε μαζί μου εκπρόσωπος των συλλόγων, όλων των συλλόγων, των πολιτιστικών συλλόγων της πόλης, ότι ήθελα να κάνω μια δωρεά στο σχολείο. Και μετά από συζήτηση με τους συναδέλφους καταλήξαμε ότι το τρομπολίνο είναι μια λύση που θα δώσει πολύ μεγάλη χαρά στα παιδιά μας. Έχουμε ήδη ένα, το οποίο έδωσε η Σχολική Επιτροπή πέρυσι, και είδαμε πόσο τα ωφελεί, πόσο χαρούμενα τα κάνει, και το πρώτο που σκεφτήκαμε ήταν αυτό, γιατί ξέρουμε ότι αξιοποιείται καθημερινά, και ένα δεύτερο θα μας είναι απαραίτητο στο σχολείο. Μαζευτήκαμε όλοι εδώ στο πρώτο ειδικό σχολείο για να προσφέρουμε, να δωρήσουμε κατά κάποιο τρόπο στο σχολείο ένα τραμπολίνο για τα παιδιά, το οποίο νομίζω είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Τα χρήματα αυτά τα μαζέψαμε από τα κάλαντα που είπαμε εμείς στη Συνοικιακή Συλλογή στις 30 Δεκάτου του 19, στους κεντρικούς δρόμους της πόλης μας, και πήραμε όλοι μία απόφαση να τα δώσουμε ή σε ιδρύματα ή σε δημόσια σχολεία, και η τελική απόφαση ήταν το πρώτο ειδικό σχολείο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους τα μέλη των συλλόγων που μας βοήθησαν, των συνοικιακών, και φυσικά και τους επαγγελματίες που πρόσφεραν τον οβολό τους για να μαζευτούν αυτά τα λεφτά. Να ξέρουν πάντα όλοι ότι οι συνοικιακοί σύλλογοι είμαστε κοντά τόσο στους κατοίκους της περιοχής μας, αλλά όσο και στους κατοίκους της πόλης μας, και θα βοηθούμε όσο μπορούμε για το καλό. Η διευθύντρια του σχολείου, Δήμητρα Κελέση, ευχαρίστησε τους συλλόγους για τη βοήθειά τους, αλλά και για την ευαισθητοποίηση που δείχνουν όλα αυτά τα χρόνια. Είναι πολύ δυνατό ότι ο σύλλογος του Αγίου Λουκά ξαναήταν κοντά μας και έκανε δωρεάν. Θέλω να ευχαριστήσω από βάθος καρδιάς και εκ μέρους όλων των συναδέλφων τους πολιτιστικούς συλλόγους της πόλης μας, που είναι ευαισθητοποιημένοι απέναντι στα προβλήματα.